Θα κάνουν την Αργό του Ιάσονα και θα κάνει και ταξί, θα πάει στην αρχαία Κολχίδα. Η ναυπήγηση έχει περάσει τα 2 χρόνια. Το ταξίδι πρέπει να γίνει σε 60 ημέρες. 74 κοπηλάτες. 12.000 κουπιές κάθε ημέρα. Μας χάλασε το πανί και δεν μας άφηνε ο αέρας να μπούμε μέσα. Για να κάνουμε μισό μίλι χρειαστήκαμε 1 ώρα. Θα αντέξουν άραγε αυτή τη δοκιμασία? Θεωρώ ότι όλα αυτά αξίζουν ένα ρίσκο.